Hello, what's up? Τελειώσαμε την πρώτη πρόβα. Και πείτε κάτι, με μεγάλη επιτυχία. Κάναμε refresh. Είναι και το νεφελάκι εδώ, Νεφέλ. Γεια σας, παιδιά. Ήρθα για συμπαράσταση. Θα κάνουμε το my bag. Θα κάνουμε το... Ω, ψήνω, Εγώ ψήνω φούλ. Άφησε τα λεφτά. Ο Γιώργος έφυγε. Δεν μας τράβηξε, ρε. Πάμε πάλι, πάμε, δώσε λίγο. Δεν μας τράβηξε. Wake up. Τράβα. It's the first of... The fuck back to your fucking seat. The fuck is wrong with your ashy ass? Wait, 2024. Πάμε άλλη μία, πόση ώρα? Στείλε μου το λεμφατικό. Welcome to our vlog. Wait a minute. Who are you? Welcome to our vlog. Welcome to our vlog. We are at BAMS. Είναι μούτσα τα χέρια. Εγώ μου το έχω δει. Εγώ το έχω δει λίγο, ξέρεις. Να δείτε λίγο. Προς τα κάτω ή μούτσα. Εγώ το βλέπω Είναι λίγο προς τα κάτω, νομίζω. Παιδιά, εμένα δεν ξέρω τα έχει εντελώς έτσι. Ναι, εσένα τα έχει όντως έτσι. Πιο έτσι, δηλαδή κάνουν πιο πολύ κούρμπα οι αργώνες. Αλλά εγώ νομίζω ότι είναι... Όσο είμαστε εδώ, για να δώσουμε έμφαση, να σηκώσουμε το μάτς και να το κάνουμε έτσι. I ain't gonna lie, me too. When I went on her page and seen her pictures, I said, oh, jump scare. Επίσης κάτι άλλο είδα. Βαριέται, δεν κάνω τίποτα. Τι είναι αυτός ο κάγκουρας, ρε μαλάκα? Όχι, ωραίο φαίνεται, κάτσε πιο πίσω. Ακραίο aesthetic, κάτσε πιο πίσω. Κάνε καμιά μαλακία. Δεν έγινε ποτέ. Παίρνω βίντεο, παιδιά. GG. Ας είσαι ο G. Όχι μωρό μου, τη βλέπεις ότι είναι πάνω. Welcome to Yo, what's up, yo, what's up. Spoiler number 1. Και δεύτερον, στερεύτηκαν όλες τις παρουσίες. Τι να είναι, εγώ. Επιστεύω. Αλόκα. Έλεγες που το δώσανε στις... Παιδιά! Πώς βλέπει κανένας, δεν το ξέρει κανένα. Τι αυτό ήθελα. Αυτό ήθελα να πω. Εμπρός. Τρελάς. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο πρώτο sleepover mask με τον Γιώργο. Mask. Μα δεν είναι mask. Mask είναι Άρα ο είναι Γιώργος. mask. Όταν κάποιος κάνει official sleepover με τους mask, είναι mask. Τέλος. Τι είπες εσύ, μας κλείσει. Πόσο credits είναι αυτό. Σους. Τα κατόρθωσα πάνω μου, αλήθεια.
Χόρεψε. Έχει πολύ καλά ηχεία αυτό, Ναι. Δεν είμαστε τελείως. Πολύ καλά ηχεία, παιδιά. Καλά. Μου πήγε το μάτι το χέρι. Έτσι. Ναι. Γύρισα από μπάμς. Έχω κοιμηθεί 2 ώρες. 2 ώρες. Εντάξει, έβαλε όλα τα γύμνα. Αλλά μετά βάζεις μαλακίες. Samo World K-pop Festival. Ευχαριστώ. Ελπίδα, κάνε ένα intro. Ναι. Δύο εβδομάδες. Πρέπει να κλείσεις την κάμερα. Για το festival. Οι πρόβες πάνε καλά, πιστεύω. Διορθώνουμε κάποια λάθη. Δεν διορθώνουμε. Είμαστε κουρασμένοι. Κάτσε. Αυτή είναι η κάμερα. Ναι. Εδώ. Όχι. Τι. Ναι. Είμαι. Όπα. Καλησπέρα, παιδιά, σε ένα vlog του Mask. Εδώ είμαστε, κάνουμε πρόβα του Damage. Πατζονάβα. Δεν αντέχω. Άλλο. Εγώ εδώ είναι η Αμαλία από τους Mask. Αυτό είναι η φάση από τους Mask. Κάντο. Κάνε μία κίνηση. Κάντο. Κάνε you should never give up. You should never get fucked. Εκεί ο Κώστας. Εκεί ο Κώστας. Από τους Mask. Δες με. Θα το κάνει, όχι. Wow. Και αυτός είναι ο Κώστας. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι για τον διαγωνισμό. Λες και κάνουμε συνέντευξη. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι για τον διαγωνισμό και you should never give up. Wow. Και Damage. Θα τα πούμε. Και μετά. Θέλετε να δείξουμε μπροστά είμαστε μετά τη σκηνή. Damage. Πέστε όλοι. Welcome back to the last Damage πρόβα. Μιλήστε ρε μαλάκες. Λείπει κάποιος. Μαντέψτε ποιος λοιπόν. Έτσι, έχω να παίξω πια. Ποιος λείπει από την πρόβα. Μαντέψτε. Ποιος λείπει από την πρόβα. Κατά όχι να τσέψουμε να μαντέψουμε. Ωραία, μαντέψατε. Μαντέψατε. Ωραία, μαντέψανε. Μαντέψαμε στα κομμάτια του παιδιά. Ωχ, χαίρετε. Πίσω ο πάσου. Ανιώχασεγιό. Πάμε, ελάτε. Τι είπε. Πάμε γιατί πρέπει να διαβάω. Άντε καλέ. Πάμε. Πάμε K-Wave!
Σήμερα θα κάνουμε τραγούδι. Ήσουν το προκυφό. Είμαστε ψυχολογικά. Βάλε μας λίγο ρουμπά. Το Golden Hall. Το Golden Hall. Ναι, κατάλαβα. Είσαι στο vlog. Μακάρι να μπορούσαμε να το ανοίξουμε ρε φίλε. Κλειωμένοι. Πάμε βλογάκι. Λοιπόν, έχουμε εδώ Kim αποκλειστικά από το social. Αποκλειστικά. Ναι, τι. Πώς πήγε η πρόβα? Ήρθε η ώρα να κάνουμε πρόβα, JMP πρόβα, πάμε λίγο. Exclusive. Η Σερέ είναι εκεί πούντες, εδώ. Ακραίες. Πρόβλεψη από ελπίδα, θα βγουν πρώτες. Κατηγορία φωτογραφία. Πρώτη θέση είναι Σερέ. 3, 2, 1. Looking like this, so don't get boom. Γεια στο vlog. Γεια σας. Ένα δώρο για σένα. Με την τέλεια κάμερά σου. Hello. Είναι πιο ωραία τη δικιά μας. Είναι τέλεια αυτή η κάμερα. Γεια σου vlog. Για vlog. Ω, η JMP. Από εδώ κάθεται η μας. Ποιος δεν είναι ο μας? Μήπως είναι... Κάνε το ένσταση. Εντουί. Θα πας, πώς θα πας? Οκ. Και τώρα στον Κώστα. Hello. Πώς είστε? Τι κάνουμε? Hello, Black Unit. Τι κάνουμε? Hello. Γεια σας. Γράψε να μου παλέτα. Γεια σας. Που δίνουν λίγο, βασικά τι δίνουν αυτό. Θα μπορούσαν να είναι λίγο... Ρίξτε το. Wanna be on my way up. Αλλά επειδή έχει αυτό, αλλά επειδή έχει τα harness, δεν είναι αυτό. Καλή επιτυχία σε όλους τους αγωνιζόμενους periods standing next to you. Είμαι JK biased από όταν ήμουν 5 χρόνια. This might be Jungkook. This might be JK, oh my god. Yeah, πείτε για στο vlog. Είσαι από τους μα... Watch me do everything, everywhere, all at once, all the time, all around the world. Look like this, so don't get out of my speed. XGALX, and that's the name of the shit, that's it. Damn, mother, woof. So don't make fun of my kids. Παιδιά, δώστε στο stage, θέλετε. Εδώ είναι το πολύ show. Τι κάνουμε Κώστα εδώ? That was me. Εκεί πέρα. Γιατί το κάνω τόσο μικρό? Τι είναι αυτό? Δεν ήταν πιο μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο. Είναι μια σαλίτσα, ήταν το τετραπλάσιο. Είναι πολύ μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο. Είναι. Όντως είναι μεγάλο αυτό. Το μεγάλο έχουμε θέμα. Ο Γιώργος που το ξέρει. Τι? Όχι, δεν θα περάσει. Τι βλέπουμε τώρα Κώστα? Βλέπουμε ένα άνθρωπο στο φυσικό του περιβάλλον. Το οποίο είναι. Το οποίο Φτιάχνει είναι... και να ακούει μουσική.
Και πάμε. Κάνε μας έτσι. Είναι sponsor. Μιου, κάνε μιου, κάνε μιου, κάνε μιου. Τι είναι το μιου? Α, θεσέγγιο, θεσέγγιο. Θεσέγγιο. Κάνε μιου, Κιμ, κάνε μιου. Κάνε μιουing. Θα φας. Θα φας. Θα φας. Πατζονάβα. Wow, παιδιά, Εδώ με την... οι Αντόρας ήρθανε. Γεια στο vlog. Ναι, πρέπει να τα παίξουμε τον τίτλο. Έχουμε εδώ την AM. Σιαμάς. Adora's in the building. You in the front. In the building. Hello. Είναι η Ναουμά. Nauma. Nauma. Nauma Abserain. Nauma, yes sir. Ναουμά, Πάμε λίγο, butter up, butter up. Hey, hey, hey. Πού είναι οι άλλες σιρήνες? Είναι κάτω. Δεν έχουμε ρεύμα, γι' αυτό ήρθα πάνω. Κάνω παρέα. Αλλά η άλλη Σερέιν. Η Σερέιν ή Πινελόπη Σερέιν. Πινελόπη Ναούμα κόμπο. Κρά, κρά, κρά. Κρά, κρά, κρά. Από εδώ, Κιμ. Γεια σας, Κιμ, Κιμ. Hello, vlog. Η Μαριάν Σερέιν. Μαριάν Σερέιν. Μαρία. Μαριάν. Η Μαριάν Σερέιν. Θες ρε βλάκα. Έρχομαι.